Ναι, δεν καταλαβαίνουμε τον Ζέιν, αλλά πότε το κάναμε. Να μείνετε ενωμένοι! Να μείνουμε ενωμένοι! Εδώ προσπαθούμε να μείνουμε ακέραιοι! Έχω φίλους. Σημαντικά. Όλα καλά, Τζέι. Είμαστε λιγότεροι, έχουν όπλα και εμείς όχι. Δεν έχω φάει όλη μέρα και έχω να πληθώ μία εβδομάδα. Βλέπεις ότι είναι παιδιά στις κερκίδες. Αυτό το επίπεδο βίας είναι δύσκολο να το αντέξουν και εγώ το ίδιο. Ίδιος όπως πάντα. Πώς λέω ότι δεν χρειάζεται να φρικάρουμε εδώ πέρα. Μπορούσε να είναι χειρότερα. Τι! Χειρότερα! Μια μυστήρια που πουλάει ξάι μας παράτησε στο βασίλειο των Όρη και των Δράκων. Ένα βασίλειο για το οποίο δεν ξέρουμε τίποτα. Χωρίς ελπίδα να γυρίσουμε πίσω και χωρίς να ξέρουμε τι άλλο υπάρχει εδώ. Γιατί δεν παίρνετε ένα φυλάδιο? Απλώς πάρτε το φυλάδιο! Ο ένας από εμάς θα χάσει. Τι συμφορά. Και αυτός θα είμαι εγώ. Αυτός έχει απίστευτη δύναμη. Και εγώ τι έχω? Εμπρός, πείτε μου. Τι έχω εγώ, πείτε μου. Είμαστε σε ένα χωριό χτισμένο πάνω σε νερό. Πάρτε τον χρόνο σας! Πραγματικά πρέπει να αρχίσετε να με ακούτε λιγάκι. Είναι κλειδί, Κόουλ. Είναι κλειδί. Τι περιμένεις? Ναι, με συγχωρείτε που δεν πήδηξα εκεί κάτω απευθείας. Βλέπεις ό,τι βλέπω? Όχι βέβαια, γιατί βλέπω τη ζωή μου να περνάει μπροστά από τα μάτια μου. Χρησιμοποίησε το παγόνι σου για να βάλεις το δηλητήριο. Ευχαριστώ κύριε βοήθεια, αλλά το έχω. Άσε μένα. Ποιος είσαι? Μας λες ποιος κρύβεται στα αλήθεια από εκεί κάτω? Όχι. Με ένα δεκάρικο αλλάζεις γνώμη? Όχι. Με μια καραμέλα ίσως? Όχι. Μήπως με 2 καραμελίτσες? Όχι. Αγάπη είναι σαν τον πόλεμο, Νία. Όλοι πληγώνονται. Θα πάρω το δηλητήριο όταν βλέπω τα δόντια της μόνο όταν προσπαθεί να με δαγκώσει. Τότε άστη να σε δαγκώσει. Αν βγω από εδώ θα δαγκώσω εγώ εσένα. Μάσου, Τζέι, θα σε χρειαστούμε. Εμένα? Δεν είναι αυτό που είχα κατά νου. Το πόδι μου! Πάρτε τον Κάι από πάνω μου! Με συγχωρείτε, αλλά αυτό είναι σοκ. Συνήθως είμαστε πιο τακτικοί. Αλλά έχει χαθεί ο αρχηγός μας σε μια χρονοδίνη και είναι του Κόουλ. Είναι μπλε.